Και η Pestal.gr, Τιτάνας, κείμενο με το N97 mini. Ένα γρήγορο hand-on για να δείτε το τηλέφωνο από κοντά. Nokia N Series. Η ίδια κάμερα Carl Zeiss με το N97 το κανονικό. Back, δεν θέλουμε αυτό. Και το πληκτρολόγιο χωρίς το D-pad. Το βλέπετε. Είναι περίεργο, εδώ πέρα γράφει N97 από πίσω, αν και αυτό το τηλέφωνο που έχω εδώ πέρα είναι ένα πρωτότυπο. Πίσω φαίνεται το N97 mini και μάλιστα το συγκεκριμένο τηλέφωνο είναι περήφανο γιατί design in Finland. Αρκετά σε περίεργο, το έχω ξαναδεί. Νομίζω είναι το N97 που θα έπρεπε να είναι κανονικά το N97 από την αρχή. Έχει τα πάντα όπως και το N97. Μου είπαν ότι μάλλον παίζει και με καλύτερο GPS, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο μένει να δω στη συνέχεια και σε δοκιμές. Χωρίς D-pad, καλύτερη οθόνη, έχω βγάλει και φωτογραφίες για συγκριτικά.